πέρα, Κοίτα αυτά που έρχονται τώρα. Ω, μαλάκα. Δεν θα κάνει πάνω. Να έβγαλε. Κοίτα μου. Ρε. Πάμε κατσές. Πάμε, πάμε. Ω. Ήρεμα, ήρεμα. Αυτό. Όχι, τι εδώ από κάτω. Χάμισε. Στον το χάμισε. Πήγαινε. Μαλάκα, έχει τρύπα. Άμα του κόψεις το πάει από πάνω, θα είναι πολύ γελιερός. Εντάξει, φαίνεται και θα μου δει. Που είναι και εδώ πέρα. Το είδες. Του έβγαλε τους προφυλακτήρες, ρε. Μαλάκα. Και πού να ήταν μετά τα μεγάλα που έρχονται εδώ πάνω.